Δες Παναγιώτη, δες. Αυτό είναι εξακύλινδρο. Τρισοπληρωμένο. Εξακύλινδρο. Δες. Να το ρε μάλακα. Να τον μπεβέ το τούρμπο. Δώσ' το. Ω, Παναγιώτη, δες. Κλείς πόρτα, Πέτω μια πέτρα. Τα τριφτάκια. Πέτω μια πέτρα. Πώς να σε στο κυβερά δουλεύεις τι. Ρε τώρα μπελά που βρήκαμε ρε. Ρε μπελά που βρήκαμε. Χρήσα δες. Ο Τάσος με είπε.